το νέο τούτο σου πάνε, οι άνθρες θα μας φέρνει. Αυτή δεν μου είπα τίποτα, μάνα έρθει στο βράδυ. Φωτιά είδα στον ύπνο, πολύ κακοσιτά. Λένε, άσε τα όνειρα και πάμε για τη βρύση. Γιατί στο σπίτι του το γιο με έχω αφήσει. Ωραία, λέω με γράμμα τσιλαφτάρα που πήρα, το Ζούλι δεν φαντάζομαι να έχει τέτοια μοίρα. Ριώδησες χανόμαστε, το Ζούλι του δημεύει, αγρίεψε του κόμπες σε βρήκη φυγήρα. Υπέρβρα. Μαζί του είστε ξαφνικά, αυτός δεν είχε τάξει. Αν κάτσουμε στο σπίτι μας, πάντα θα μας πειράσει. Ο άπιστος αν το άμαθε ορκίσει να μην πάψει, το Ζούλι μας να μάθει να φέρνουμε το κάψι. Να δίδω πως δεν έχουμε καμία και φύλλα, παρά να παραδώσουμε στους τούτους την πατρίδα. Μαρία δεν έχει, Μαρία δεν έχει. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα πρέπει να καθούμε χωρίς καμία αντίσταση και να παραμυθούμε. Τι έλεγα. Θα κάνω μία πρόταση και όποια σου θέλει, θα σου λύσω 50 για κάθε Γυναίκες η θυσία μας το ζουν όλο τα μήνυ και κάποτε το αίμα μας εφέρει τη μυρίδη ενός χωρός περίπτωση. Τους άλλους που με αρχίσει το Ζούλι δεν προσκύνει.